Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε πώς χρησιμοποιείται η λειτουργία των σημειώσεων στο προφίλ χρήστη. Οι σημειώσεις χρησιμοποιούνται και από τον εκπαιδευόμενο αλλά και τον εκπαιδευτή. Χρησιμοποιώντας αυτή τη λειτουργία έχουμε τη δυνατότητα να προσθέσουμε προσωπικές σημειώσεις. Επιπλέον, ως εκπαιδευτές μπορούμε να προσθέσουμε σημειώσεις για τα μαθήματα που διαχειριζόμαστε. Και στις δύο περιπτώσεις, οι σημειώσεις οι οποίες θα φτιάξουμε είναι ορατές μόνο από εμάς. Για να δημιουργήσουμε μια νέα σημείωση υπάρχουν δύο τρόποι. Ο πιο γρήγορος τρόπος είναι πατώντας το εικονίδιο σημείωσης, το οποίο είναι ορατό σε όλες τις οθόνες της πλατφόρμας. Ο δεύτερος τρόπος είναι μέσα από το εργαλείο των σημειώσεων. Για να πλοηγηθούμε στις σημειώσεις, πατάμε πάνω δεξιά στο προφίλ και πατάμε «Οι σημειώσεις μου». Στη συνέχεια πατάμε «Νέα σημείωση». Στην αναδυόμενη φόρμα εισάγουμε τον τίτλο, το περιεχόμενο και το είδος της σημείωσης. Έχουμε την επιλογή να αναθέσουμε τη σημείωση για ένα συγκεκριμένο μάθημα, εργαλείο και εκπαιδευτικό πόρο. Όταν ολοκληρώσουμε, πατάμε «Προσθήκη». Η σημείωσή μας έχει προσθεθεί. Ας δούμε τώρα πώς θα διαχειριστούμε τις υπάρχουσες σημειώσεις. Στην οθόνη σημειώσεων υπάρχει σε κάθε καταχώρηση σημείωσης δεξιά ένα μενού επιλογών. Χρησιμοποιώντας τα βελάκια σε κάθε καταχώρηση μπορούμε να αλλάξουμε τη σειρά των σημειώσεων. Αν θέλουμε να αλλάξουμε τα στοιχεία μιας σημείωσης, πατάμε στο γρανάζι δεξιά και μετά «Επεξεργασία». Αφού αλλάξουμε τις πληροφορίες στα πεδία, πατάμε «Αλλαγή σημείωσης» για να αποθηκεύσουμε τις πληροφορίες. Τέλος, για τη διαγραφή μιας σημείωσης, πατάμε στο γρανάζι και μετά «Διαγραφή». Επιβεβαιώνουμε την ενέργεια πατώντας «Διαγραφή».